Λοιπόν, προσκεκλημένοι μας σήμερα σε αυτή την προσπάθεια που θα κάνουμε να προσεγγίσουμε το έργο ενός μεγάλου Έλληνα διανοητή είναι να ξεκινήσω από τον κύριο Θεοφάνη Τάση, ο οποίος είναι διδάκτορας φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου του Βερολίνου και συγγραφέας ενός πολύ ενδιαφέροντος βιβλίου, το οποίο έχω εδώ μπροστά μου και από το οποίο κυρίως έχουμε αντλήσει τις περισσότερες πληροφορίες μας για να διαμορφώσουμε. Είναι αυτό το βιβλίο, το οποίο αποτέλεσε και διδακτορική σας διατριβή. Μάλιστα. Το περιεχόμενό του, μάλιστα. Λέγεται Καστοριάδης, μια φιλοσοφία της αυτονομίας και έχει εκδοθεί τελευταία από τις εκδόσεις Ευρασία. Βεβαίως για τον Καστοριάδη, με αφορμή τα 10 χρόνια από το θάνατό του τελευταία, έχουν κυκλοφορήσει διάφορα βιβλία, αλλά έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον και αυτό το βιβλίο, διότι παρουσιάζει συνολικά το έργο του Έλληνα φιλοσόφου και μάλιστα το κατηγοριοποιεί και βοηθάει τον αναγνώστη του να προσεγγίσει, μάλλον και έχει μια μεθοδολογία που τον βοηθάει να προσεγγίσει καλά για κάποιον που θέλει να το κάνει, το έργο του Κορνήλιου Καστοριάδη. Πρέπει να πω ότι το πρώτο μου πτυχίο ήταν στη φυσική. Οπότε συνάντησα τον Καστοριάδη κυρίως όσον αφορά στην προβληματική του για τις επιστήμες, για τις θεωρίες της σύγχρονη φυσική και τα μαθηματική τη βιολογία. Αλλά πολύ γρήγορα ανακάλυψα και τον πολιτικό φιλόσοφο Καστοριάδη και στη συνέχεια αυτή η πλευρά του έργου του, που είναι και κατά τη γνώμη μου και πιο ουσιαστική, με κέρδιζε όλο ένα και περισσότερο. Μάλιστα. Τώρα, σε αυτό το βιβλίο παρουσιάζεται το έργο του Καστοριάδη. Ποιο είναι, είστε και στα κριτικά ή το παρουσιάζετε με μια κριτική ματιά? Αυτό το βιβλίο είναι η προσπάθεια να παρουσιαστεί το σύνολο του έργου του Καστοριάδη σε μια συνεκτική μορφή, γιατί αυτό που παρατηρείται συνήθως είναι ότι το κοινό του Καστοριάδη είναι χωρισμένο στα δύο. Ο Καστοριάδης έχει θαυμαστές και εντός της ακαδημαϊκής κοινότητας και στους πολιτικούς ακτιβιστές. Οι πολιτικοί ακτιβιστές επικεντρώνονται ειδικότερα στα πολιτικά κίνηματα του Καστοριάδη και αναζητούν απαντήσεις όσον αφορά την οργάνωση ενός επαναστατικού κινήματος ή μιας δημοκρατικής κοινωνίας. Από την άλλη, εντός της ακαδημαϊκής κοινότητας, το ενδιαφέρον περιστρέφεται κυρίως στην οντολογία του Καστοριάδη, στο ψυχαναλυτικό έργο του Καστοριάδη, με αποτέλεσμα να απουσιάζει ένα είδος διαλόγου μεταξύ αυτών των δύο. Αυτό που προσπάθησα να κάνω στο βιβλίο μου είναι να παρουσιάσω την καστοριαδική σκέψη ως μια σύνθεση φιλοσοφικού λόγου και πολιτικής πράξης. Το πρωταρχικό ενδιαφέρον του Καστοριάδη ήταν η πολιτική. Διαπιστώνοντας την ύπαρξη της ανθρώπινης δημιουργικής ικανότητας στην ιστορία, δηλαδή προσπαθώντας να αντιμετωπίσει τα προβλήματα που του γεννούσε ο μαρξισμός, την ύπαρξη ιστορικών νόμων και προκαθορισμένων αιτιών που διέπουν τα κοινωνικά φαινόμενα, οδηγήθηκε στο να συνειδητοποιήσει ότι το καθοριστικό χαρακτηριστικό της ιστορίας είναι η δημιουργική ικανότητα των ανθρώπων, το οποίο με τη σειρά του τον οδήγησε και στον μεμονωμένο άνθρωπο, του οποίου πάλι το κύριο γνώρισμα είναι μεμονωμένος υπήρξε ο άνθρωπος. Εγώ ήθελα να κάνω μόνο κάποιες διευκρινιστικές παρατηρήσεις όσον αφορά την έννοια της δημιουργίας που αναφέραμε πριν και όσον αφορά τους ορισμούς που δεν δώσαμε, γιατί θεωρώ ότι για να μπορεί να εξελιχθεί πιο ομαλά η συζήτηση θα ήταν ίσως πιο γόνιμο αν θέταμε κάποια όρια, κάποιους περιορισμούς και κάποιους ορισμούς. Λοιπόν, όσον αφορά το κοινωνικό φαντασιακό, είναι η δημιουργική ικανότητα της συλλογικότητας. Παραδείγματος χάρη, η γλώσσα δεν είναι δημιουργία ενός ανθρώπου, η γλώσσα είναι μια συλλογική δημιουργία. Η ριζική φαντασία είναι η δημιουργική ικανότητα του μεμονωμένου ανθρώπου. Αυτά όσον αφορά τις έννοιες κοινωνικό φαντασιακό και ριζική φαντασία. Όσον αφορά τώρα την έννοια της δημιουργίας. Η έννοια της δημιουργίας στον Καστοριάδη είναι εκ του μηδενός, αλλά όχι εν μέσω του μηδενός και όχι με το μηδέν. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι λόγου χάρη, εάν εγώ γράψω ένα ποίημα, για να γράψω αυτό το ποίημα θα πρέπει να χρησιμοποιήσω το αλφάβητο, τα γράμματα. Αυτό όμως που θα δημιουργηθεί, το ποίημα στο σύνολό του, δεν ανάγεται στο κάθε γράμμα ξεχωριστά, γιατί διαθέτει κάτι παραπάνω, το οποίο είναι το νόημα, προϊόν της δημιουργικής ικανότητας αυτού που το έγραψα. Αυτές οι δύο παρατηρήσεις όσον αφορά τα προλεχθέντα. Λοιπόν, κύριε Τάση, τέθηκαν πολλά ζητήματα, δεν σας ακούω να συμμετέχετε. Τέθηκαν πάρα πολλά και είναι πάρα πολύ δύσκολο κανείς να απαντήσει όλα τα δύσκολο τι να κάνουμε, δύσκολο είναι, αλλά απαντήσει. Λοιπόν, όσον αφορά το θέμα της απουσίας ελπίδας, γιατί είναι σημαντική για τον Καστοριάδη. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο Καστοριάδης είναι πολιτικός φιλόσοφος. Για τον Καστοριάδη υπάρχει η απουσία εγγενούς νοήματος της ύπαρξης.
Το γεγονός ότι υπάρχει απουσία εγγενούς νοήματος της ύπαρξης, ότι η ύπαρξη εκ των προτέρων δεν διαθέτει κάποιο νόημα. Δεν υπάρχει κάτι δεν το οποίο πρέπει για να ανακαλυφθεί, δεν υπάρχει κάποιος σκοπός για τον οποίο είσαι υποχρεωμένος να δώσεις ή να μην δώσεις εσύ νόημα. Αυτό ακριβώς θα το κάνουμε εμείς οι ίδιοι. Αυτό βέβαια είναι και χαρακτηριστικό όλης της υπαρξιστικής φιλοσοφίας. Λοιπόν, αυτό όμως που διαφοροποιεί τον Καστοριάδη από αυτό που πολύ σωστά παρατηρήσετε την υπαρξιστική παράδοση είναι το εξής, ότι ο Καστοριάδης το χρησιμοποιεί αυτό για να θεμελιώσει το δημοκρατικό πρόταγμα. Από τη στιγμή δηλαδή που μια κοινωνία αναγνωρίζει ότι αυτή η ίδια δημιουργεί νόημα στην συλλογική της ύπαρξη, ότι αυτή η ίδια είναι η δημιουργός των θεσμών της, τότε και μόνο τότε μπορούμε να έχουμε μια πραγματικά γνήσια δημοκρατική κοινωνία. Δεν είναι τυχαίο που ο Καστοριάδης όντως σταματά να θεωρεί μάλλον ως τέλος της ακμής της ελληνικής φιλοσοφίας ως τελευταία αποφυγή τον Πλάτωνα, γιατί ο Πλάτων είναι εκείνος ο πολιτικός επίσης φιλόσοφος, ο οποίος αντιμάχεται την Αθηναϊκή Δημοκρατία. Ο Πλάτων ιδρύει την Ακαδημία του εκτός της πόλης, ο Πλάτων καταφέρεται διαρκώς εναντίον της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, μη συγχωρώντας την το θάνατο του δασκάλου του Σωκράτη. Υπό αυτό το πρίσμα λοιπόν μπορεί κανείς να κατανοήσει γιατί ο Πλάτων εμένει σε μια θεώρηση του επέκεινα, γίνεται με μιας εύλογο γιατί ο Πλάτων υποστηρίζει μια ενελπίδος. Πολύ απλά γιατί ο Πλάτων υποστηρίζει μια ολιγαρχική κοινωνία. Βλέπουμε λοιπόν ότι το θέμα της απουσίας ελπίδας που μοιάζει εκ πρώτης αφηρημένο και απουσίας νοήματος έχει πολιτικό περιεχόμενο. Έχει πολιτικό περιεχόμενο. Και πώς η ελπίδα ταυτίζεται με την ολιγαρχία? Δεν είπα ότι ταυτίζεται. Όχι, επειδή είναι ολιγαρχικός ο Πλάτων, υποστηρίζει το επέκεινα. Κάπως έτσι δεν το είπατε? Πώς συνδέονται αυτά? Από τη στιγμή που υπάρχει ένα νόημα της ύπαρξης, υπάρχει και ένα ορθό, ένα σωστό, ένα αγαθό. Το οποίο το ξέρει η ολιγαρχία. Το οποίο το ξέρουν κάποιοι. Αυτοί λοιπόν οι κάποιοι, οι λίγοι οι οποίοι το γνωρίζουν, εγείρουν αξιώσεις ισχύως και εξουσίας και τις νομιμοποιούν κατά αυτόν τον τρόπο. Ακριβώς για αυτό το λόγο λοιπόν, ο Καστοριάδης εντοπίζει και μέσα στο πλαίσιο της παραγωγής μια ταξική πάλη, την πάλη των εργαζομένων. Αυτό δεν το εντοπίζει ο Καστοριάδης, πριν ο Καστοριάδης το εντόπισε και ο Μάρξ και πριν ο Μάρξ το εντόπισαν πιο πολύ. Ο Μάρξ δεν μιλάει για την πάλη μέσα στην παραγωγή, μέσα στο εργοστάσιο. Γιατί πού γίνεται η πάλη? Ο Μάρξ μιλάει για την πάλη των τάξεων, δεν μιλάει για την πάλη μέσα στο εργοστάσιο μεταξύ αυτών που διευθύνουν την παραγωγή και μεταξύ αυτών που εκτελούν τις εντολές. Και αυτό για τον Καστοριάδη είναι και η πυρηνική αντίφαση. Και εκεί, με συγχωρείτε, έχω μια επιφύλαξη αυτά που έχω διαβάσει, μπορεί να κάνω λάθος. Προφανώς και ο Μάρξ εντάσσει τους εργάτες στην πάλη των τάξεων, έτσι όπως την αναλύει, σε μια πλευρά και τους άλλους που διευθύνουν την εργασία στην άλλη πλευρά. Άρα λοιπόν μιλάει έστω και έμεσα για την πάλη μέσα στο εργοστάσιο. Διότι ο διευθυντής του εργοστασίου δεν είναι στην πάλη των τάξεων στην ίδια πλευρά με τον εργαζόμενο. Ναι, αλλά για τον Μάρξ το καθοριστικό στοιχείο είναι η κατοχή των μέσων παραγωγής και όχι η διεύθυνση των μέσων παραγωγής. Δηλαδή, θεωρητικά τα εργοστάσια στην Σοβιετική Ένωση ήταν μια χαρά. Για τον Καστοριάδη όμως κάθε άλλο παρά έτσι είναι, εφόσον και αυτά είναι ιεραρχικά δομημένα και κάποιοι άνθρωποι εν τέλει και εκεί διδώνουν βίδες. Άσχετα αν αυτά δεν ανήκουν σε κάποιον κεφαλαιοκράτη.